Και φρέσκο ψωμάκι εννοείται, φρυγανισμένο. Και να δούμε τη σαλτσούλα και το κρεατάκι. Το δοκιμάζω. Το καλύτερο. Να δούμε και το λουκάνικο. Όλα 5 Αλβίνα. Και μπράβο σου. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι. Είμαστε στο Melody of Taste του Albina, Πελοπίδα το κοτέτσι του, την Λίζα, τον οπερατέρ και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε το μπεκρί μεζέ. Σας είχα κάνει μία ερώτηση. Ποια από τα δύο φαγητά θέλετε να σας φτιάξω πρώτα, μπεκρί μεζέ ή κοτόπουλο à la crème με χυλοπίτες, και οι περισσότεροι επιλέξανε μπεκρί μεζέ για πρώτη συνταγή. Σαφώς και θα γίνει και η δεύτερη συνταγή, αλλά στα επόμενα βίντεο. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή, μπεκρί μεζέ, θα χρειαστούμε 700 με 800 γραμμάρια χοιρινό λαιμό, κομμένο σε κυβάκια μία μπουκιά, 200 γραμμάρια χωριάτικο λουκάνικο, 3 ντομάτες, 3 πιπεριές εκ των οποίων είναι μία κόκκινη φλωρίνης, μία πράσινη, μία κίτρινη, 2 μέτρια κρεμμύδια ξερά, 5 σκελίδες σκόρδο, 1 ματσάκι φρέσκο θυμάρι προαιρετικά, 150 ml κόκκινο ξηρό κρασί, 50 ml ελαιόλαδο, 1 κουτάλι της σούπας πελτέ ντομάτας, λίγο μπούκοβο, λίγη γλυκιά πάπρικα, αλάτι, πιπέρι. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και ξεκινάμε ετοιμάζοντας το κρεμμύδι, το οποίο το κρεμμύδι θα ψιλοκόψουμε. Τελειώσαμε με το κρεμμύδι, ετοιμάζουμε τις ντομάτες, το στρίβουμε στο τρίφτη. Ετοιμάζουμε και τις πιπεριές μας, τις κόβουμε κυβάκια για να μας κάνουν ωραία σάλτσα. Έτοιμες και οι πιπεριές. Ετοιμάζουμε και τα λουκάνικα, τα οποία τα λουκάνικα θα κόψουμε κομμάτια στρογγυλά. Έτοιμα και αυτά. Και ξεκινάμε. Παίρνουμε μία πλατιά κατσαρόλα, ανάβουμε για να ζεσταθεί λιγάκι. Χωρίς να βάλουμε λάδι μέσα στη κατσαρόλα, θα ψήσουμε τα λουκάνικα. Με αυτόν τον τρόπο και από τις δύο μεριές να ψηθούν λιγάκι, να βγάλουν το λίπος τους. Ετοιμάζουμε δίπλα ένα πιάτο με χαρτί κουζίνας για να βάλουμε μετά τα λουκάνικα και το κρέας. Γυρνάμε από την άλλη μεριά τώρα τα κομματάκια. Αφήνουμε για ακόμα λίγο, 1 λεπτό. Μετά από 1 λεπτό βγάζουμε, το βάζουμε σε απορροφητικό χαρτί. Και χωρίς να βάλουμε λάδι, βάζουμε το χοιρινό μας. Και ψήνουμε και από τις δύο μεριές. Βλέπετε, χωρίς να έχουμε βάλει λάδι μέσα, το κρέας μας βγάζει το λίπος του. Συνεχίζουμε μέχρι να τσιγαριστεί το κρέας μας από όλες τις μεριές. Ανακατεύουμε τακτικά, ανακατεύουμε άλλη μία φορά, αφήνουμε για ακόμα λίγο. Προσπαθούμε τα κομμάτια να είναι σε μία στρώση. Τα αποσύρουμε
βάζουμε μαζί με τα λουκάνικα για να τραβήξει περισσότερο λίπος το απορροφητικό χαρτί. Βλέπετε ότι δεν έχει μείνει τίποτα. Δεν βγάλανε και πάρα πολύ λίπος, αυτό είναι καλό. Λοιπόν, κατεβάζω λίγο το μάτι και προσθέτω το λάδι. Και επειδή η κατσαρόλα μου είναι πάρα πολύ ζεστή, δεν θα περιμένω να ζεσταθεί το λάδι, θα προσθέσω επί τόπου το κρεμμύδι. Σοτάρω λίγο το κρεμμύδι, μαζί με το κρεμμύδι προσθέτω σκόρδο, μπορείτε να το κόψετε φυσικά, μπόλικο σκόρδο. Ανακατεύουμε και μόλις θα γυαλίσει λίγο το κρεμμύδι, θα προσθέσουμε πίσω το κρέας και το λουκάνικο. Αφού γυαλίσαμε λίγο το κρεμμύδι μας και το σκόρδο, βάζουμε μέσα πίσω το κρέας μας και το λουκάνικο. Ανακατεύω. Αφήνω λίγο να ζεσταθεί το κρέας μαζί με το λουκάνικο, να παντρευτούν με κρεμμύδι και σκόρδο. Αφού αφήσαμε να ζεσταθεί λίγο το κρέας μας και το λουκάνικο, αυξάνουμε τη φωτιά στο μάξιμο και σβήνουμε με κόκκινο ξηρό κρασί. Αφήνουμε να εξατμιστεί το αλκοόλ, ξύνουμε λίγο το πάτο, κάνουμε ένα ντεγκλαζάρισμα. Αφού έχει εξατμιστεί το αλκοόλ, προσθέτουμε ένα μεγάλο κουτάλι πελτέ ντομάτας μέσα. Ανακατεύουμε για να καλύψει πελτέ ντομάτας όλα τα κομματάκια του κρέατος, σχολαστικά. Σε αυτό το σημείο προσθέτουμε τριμμένη ντομάτα, λίγη ζάχαρη για να ισορροπήσουμε την οξύτητα της φρέσκιας ντομάτας. Αν ξέρετε ότι οι ντομάτες σας είναι γλυκές, μη προσθέτετε. Μόλις θα πάρει την πρώτη βράση η ντομάτα, θα βάλουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά που έχουν μείνει, θα το αφήσουμε να ψήνεται σε σιγανή φωτιά για 1 ώρα. Αφού κοχλάζει και η ντομάτα, προσθέτουμε τις πιπεριές μας. Ενσωματώνουμε υπέροχα χρώματα, υπέροχο άρωμα, δεν μπορώ να σας το περιγράψω. Όταν θα το φτιάξετε θα καταλάβετε ότι είναι καταπληκτικός μεζές. Δεν θα προσθέσω καθόλου νερό, βάζω λίγο μπούκοβο και λίγη γλυκιά πάπρικα, αλάτι πιπέρι και ένα μεγάλο κλονάρι φρέσκο θυμάρι. Δοκιμάζω το αλάτι και αφήνω να ψήνεται αργά με τους χυμούς του και τη φρέσκα ντομάτα χωρίς να προσθέσω νερό. Το μόνο που μπορείτε να προσθέσετε αν σας αρέσει, ακόμα λίγο κρασί. Θα του ταιριάζει πολύ. Δοκιμάζω αλάτι. Ζητάει λίγο αλατάκι. Ακόμα. Μισό κουταλάκι. Ανακατεύω. Σκεπάζω. Κατεβάζω τη φωτιά και αφήνω για 1 ώρα. Πέρασε 1 ώρα. Κλείνουμε. Θα σας δείξω πώς πρέπει να είναι. Πρέπει να μείνει με τη σάλτσα του, η οποία πρέπει να είναι μελωμένη. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχει μείνει μόνο με τη σάλτσα του, με την ταματούλα. Αποσύρουμε αυτό το κλονάρι από το θυμάρι που μας έχει δώσει τα φιλαράκια του και δεν χρειαζόμαστε άλλο. Ελάτε να δούμε πώς έγινε το κρέας μας. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχει γίνει και πάμε να κάνουμε μία δοκιμή. Εννοείται ότι πρέπει να το δοκιμάσουμε, να δούμε τι έχουμε φτιάξει. Και αυτό που θέλω να κάνω είναι να μαδίσω λίγο φρέσκο θυμάρι. Αν δεν σας αρέσει μην το κάνετε, αλλά το συνιστώ γιατί δίνει άλλο άρωμα.
Πολύ ωραία. Και ελάτε να το σερβίρουμε λίγο, να το δοκιμάσουμε. Και φρέσκο ψωμάκι εννοείται, φρυγανισμένο από τα χεράκια μου επίσης. Και να δούμε τη σαλτσούλα, εννοείται, και το κρεατάκι. Και εννοείται ότι το δοκιμάζω. Το καλύτερο. Να δούμε και το λουκάνικο. Όλα 5 Αλβίνα. Και μπράβο σου. Τέλειο. Αριστούργημα. Τι να πω για αυτό το φαγητό. Τι να πω, δηλαδή υπάρχει κάποιον μάλλον που δεν του αρέσει. Δεν νομίζω. Καταπληκτικό. Φτιάξτε το και θα με θυμηθείτε. Και πάμε λίγο να πούμε λίγα πράγματα. Μπεκρί μεζέ, κρασάκι και να τρώνε έναν μεζέ πολύ ωραίο. Τι μπορεί να πει κανείς, όσο πιο πικάντικο, τόσο πιο κρασί τραβάει. Και όχι μόνο κρασί, εμένα ας πούμε η μπύρα, η αγαπημένη μου. Από εκεί και πέρα μπορεί να είναι τσικουδιά, μπορεί να είναι ρακί, μπορεί να είναι ούζο, οτιδήποτε, αλλά το κρασί είναι κρασί. Λοιπόν, εμείς το σβήσαμε και με το κόκκινο κρασί. Σας έχω πει στη διάρκεια του βίντεο ότι αν βλέπετε ότι χυμός της ντομάτας δεν είναι αρκετός, το μόνο που μπορείτε να προσθέσετε είναι λίγο κρασάκι ακόμα. Μην βάλετε νερό, please. Σας παρακαλώ δηλαδή, για να γευτείτε ένα πάρα πολύ καλό μεζέ, να έχει μόνο τη σάλτσα του, χωρίς νερό. Λοιπόν, τι άλλο μπορούμε να πούμε. Εννοείται ότι φτιάχνετε από οποιοδήποτε κρέας θέλετε. Δηλαδή, εγώ το έφτιαξα με χοιρινό και με χοιρινό λουκάνικο. Εσείς μπορείτε να πάρετε μοσχαράκι, μαλακό μέρος, λοιπόν, και μοσχαρίσιο λουκάνικο επίσης. Επίσης το λουκάνικο μπορεί να είναι καπνιστό, μπορεί να μην είναι καπνιστό. Είναι ό,τι σας αρέσει. Μετά, πολύ σημαντικό είναι η κοπή του, δηλαδή πρέπει να είναι, γι' αυτό λέγεται και μεζές, όταν παίρνουμε το κομμάτι, έτσι, να είναι μία μπουκιά χωρίς να χρειαστεί να την κόψουμε. Δηλαδή, την πήρατε και στο στόμα. Και όσο κάθεται γίνεται λουκούμι. Λουκούμι. Perfect. Και είναι και η ώρα του φαγητού, όπου το καταλαβαίνετε. Οπότε, κόβετε μικρά κομματάκια για ένα δάγκωμα. Επίσης, είδατε ότι εγώ το κρεμμύδι το έκοψα κυβάκια, ψιλοέκοψα. Υπάρχει βερσιόν η οποία λένε να το κόψετε μισοφέγγαρο. Δεν το συνιστώ, γιατί πρακτικός είναι ο λόγος. Δηλαδή, όταν πας και θέλεις να το φας και πίνεις, ας πούμε, το κρασάκι σου, ο μεζές, έτσι όπως το βάζω, βλέπετε, στο πυρούνι δεν εξέχει από πουθενά. Λοιπόν, βλέπετε ακόμα και τη σάλτσα, έτσι όπως παίρνω, είναι όλο πάνω στο πυρούνι. Δεν χρειάζεται ούτε να το κόψεις τίποτα. Γι' αυτό σας συνιστώ. Πρώτο είναι αυτό. Και δεύτερο, μη με κοιτάτε. Μη με κοιτάτε γιατί είμαι πολύ μερακλούς αυτά. Λοιπόν, και επίσης, όταν το κρεμμύδι είναι ψιλοκομμένο, κάνει καλύτερη σάλτσα. Ντομάτες συνιστώ φρέσκες εννοείται, καλής ποιότητας πελτέ, κρασί καλό. Εγώ πάντα έχω στο ψυγείο, όλοι οι γνωστοί μου ξέρουν ότι ό,τι κρασί μπαίνει στο σπίτι μου, δηλαδή όταν έχω κάποια γιορτή, κάποιο τραπέζι, ξέρω εγώ, και μου φέρνουν κρασιά, ό,τι κρασί δεν πίνεται, γιατί εγώ δεν πίνω κρασί καθόλου, ό,τι κρασί δεν πίνεται, μπαίνει στο ψυγείο και όλα λέω δεν πάει ποτέ χαμένο, πάει καλό κρασί πάντα μέσα στο φαγητό. Μην βάζετε στο φαγητό ότι να είναι κρασί, καλό. Στο συγκεκριμένο, επειδή είναι κόκκινη σάλτσα, καλό είναι να βάλετε, να το σβήσετε με κόκκινο κρασί.
Αν έχετε σπιτικό ακόμα καλύτερα, θα μυρίζει και στα φύλλη. Λοιπόν, επίσης, οι πιπεριές, έτσι, έχω βάλει μία φλωρίνης, μία κίτρινη, μία πράσινη. Φλωρίνης, οπωσδήποτε να τη βάλετε. Πράσινη, οπωσδήποτε. Από εκεί και πέρα, αν δεν σας αρέσει κίτρινη, κόκκινη, πορτοκαλί, μην τις βάζετε. Αλλά και αυτές δένουν τη σάλτσα, την κάνουν ακόμα πιο νόστιμη. Δηλαδή δεν μπορείτε να φανταστείτε τι γεύση έχει, τι άρωμα βγάζει, δηλαδή είναι κάτι απίστευτο. Ψήσιμο αργό, 1 ώρα σε σιγανή φωτιά, εκεί να κάθετε. Δηλαδή και όταν θα δοκιμάσετε με ένα κοφτερό μαχαιράκι ένα κομματάκι του κρέατος, λοιπόν, και αν βλέπετε ότι ακόμα δεν διαλύεται σε ίνες, αφήστε εκεί. Αφήστε. Καλύτερο θα είναι. Απλά προσέχτε για να μην καεί κάτω. Λοιπόν, επίσης αυτό που ήθελα να σας πω, εάν σε περίπτωση το λουκάνικο σας είναι χωριάτικο, το φτιάχνετε εσείς ή το αγοράσετε κάπου στο τόπο σας, εκεί που ξέρετε ότι είναι αγνά τα υλικά κτλ. Όταν το ψήσετε το λουκάνικο και θα βγάζει πολύ λίπος, εμένα δεν έβγαλε καθόλου, βγάλει λίπος, σε αυτό το λίπος θα τσιγαρίσετε και το κρέας σας, έτσι. Αλλά όταν τσιγαρίσετε το κρέας και αν είναι χοιρινό που θα βγάλει και αυτό, τότε όταν θα το αποσύρετε θα το βάλετε σε απορροφητικό χαρτί, δείτε αν είναι πολύ, βγάλτε το μισό, δηλαδή να έχει ελάχιστο από το ζωικό λίπος και πάνω σε αυτό θα προσθέσετε καλό ελαιόλαδο. Λοιπόν, νομίζω σας τα είπα όλα, οτιδήποτε άλλο με ρωτάτε και σας απαντάω. Αλλά εδώ η εικόνα μιλάει μόνη της, δεν χρειάζονται πολλά λόγια, χάνουμε μπουκές, όπως έλεγε ένας γνωστός μου. Αυτό που ήθελα να σας πω είναι, τώρα βρήκα σήμερα εγώ αυτό το μήνυμα, για κάποιο λόγο ήταν κρυμμένο κάπου, μία κυρία, δεν θυμάμαι το επίθετό της, μου ζήτησε αν έχω διάθεση και θέλω να σας δείξω πάλι όλα τα gadget τα δικά μου στην κουζίνα που έχω. Δηλαδή, να μην μαγειρέψω εκείνη την ημέρα, αλλά να κάνω μία παρουσίαση, τα ταψιά μου, τα gadget, ας πούμε, μίξερ, χειρός, το ένα τ' άλλο, δηλαδή ό,τι χρησιμοποιώ στην κουζίνα. Αν όντως σας ενδιαφέρει... και αυτό που είδα, ότι κάτω από αυτό το μήνυμα που έχει γράψει η κυρία, βάλανε πολλές κυρίες like, που σημαίνει ότι συμφωνούν με αυτή την επιθυμία της. Λοιπόν, θέλω σε αυτό εδώ το βίντεο, κάτω, γράψτε μου, θέλουμε να μας δείξεις της κουζίνας σου τα βοηθητικά, ας πούμε. Ό,τι έχεις. Όχι σερβίτσια, είπαμε έτσι, ταψιά, σκεύη μαγειρέματος, σκεύη ψησίματος και ούτω καθεξής. Λοιπόν, αν όντως το θέλετε θα το δείξω, γιατί παλιότερα το έχω ξανακάνει, δεν πήγε πολύ καλά το βίντεο, προφανώς δεν είχε ενδιαφέρον, δεν ξέρω. Τώρα, αφού σας ενδιαφέρει και οι παλές μου κυρίες που με ακολουθείτε από την αρχή και οι καινούριες, αν το επιθυμείτε γράψτε μου στο σχόλιο ότι επιθυμούμε. Επίσης, μία άλλη κυρία μου ζήτησε να δείξω ένα κέικ μόνο με γιαούρτι, χωρίς αυγά και χωρίς βούτυρο. Σας ενδιαφέρει? Θα σας το δείξω. Λοιπόν, και εδώ τελειώνω. Είδατε ότι έχω αλλάξει το χρώμα. Το πήγα λιγάκι με αντάβιες, λιγάκι σε πιο σκούρο. Δεν είμαι πολύ ευχαριστημένη, η αλήθεια είναι. Λοιπόν, το έχω συνηθίσει στον εαυτό μου το ξανθό το πολύ. Λοιπόν, και το έχω κόψει λίγο για να τα δυναμώσω κτλ. Άμα σας αρέσει, καλώς. Άμα δεν σας αρέσει, πάλι καλώς. Αυτό έχω. Λοιπόν, ήμασταν στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα με ένα υπέροχο μπεκρί μεζέ. Λοιπόν, με πελοπίδα το κοτέτσι, την Λίζα. Λοιπόν, περίμενα τη Λίζα, τον οπερατέρ και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.